Γεια σας κυρίες και κύριοι. Ονομάζομαι Στάθης Καρυπίδης και θα σας παρουσιάσω σήμερα τη μεγαλύτερη χαμηλού κόστους επιχειρηματική ευκαιρία που κυκλοφορεί στο διαδίκτυο. Η ιδέα για την οποία θα μιλήσουμε είναι καινούρια, είναι πρωτοποριακή και αν της δώσετε τη σημασία που της αρμόζει, μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στη ζωή σας. Εισόδημα από το ίντερνετ. Και καταλαβαίνω το σκεπτικισμό με τον οποίο αντιμετωπίζετε μια τέτοια προοπτική και καταλαβαίνω επίσης και το γεγονός ότι οι περισσότεροι από εσάς δεν είστε εξοικειωμένοι με τις online επιχειρήσεις. Για να προχωρήσουμε λοιπόν, θα πρέπει από την αρχή να συμφωνήσουμε ότι στο ίντερνετ υπάρχουν χρήματα και ότι ένα μικρό κομματάκι από τα χρήματα αυτά μπορεί να μετακινηθεί και στο δικό μας πορτοφόλι. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Πόσοι από εσάς έχετε κλείσει ένα αεροπορικό εισιτήριο από το airtickets.gr? Όταν πάτε διακοπές, από πού κλείνετε ξενοδοχεία? Πάτε στο ταξιδιωτικό γραφείο της γειτονιάς ή χρησιμοποιείτε το booking.com ή κάποιο παρεμφερές site για αυτή τη δουλειά? Όταν θέλετε να πάρετε ένα καινούργιο τηλέφωνο ή ένα λάπτοπ, πώς βρίσκετε την πιο φθηνή τιμή της αγοράς? Μήπως χρησιμοποιείτε το Scrooge για να το κάνετε αυτό? Στο Facebook παίζετε παιχνίδια? Μήπως αγοράζετε μονάδες Facebook για να τα κάνετε πιο εύκολα? Τα online καταστήματα της Κοσμοτέ, του Jumbo, του Μαρινόπουλου, του Πλαίσιο, τα έχετε επισκεφτεί ποτέ? Θα μπορούσα να επεκταθώ σε χιλιάδες παραδείγματα, αλλά δεν χρειάζεται. Την καταλάβατε την κεντρική ιδέα. Πάρα πολλοί κόσμος σήμερα χρησιμοποιεί υπηρεσίες και αγοράζει προϊόντα μέσω του διαδικτύου. 10 χρόνια πριν δεν ισχύει αυτό, σήμερα όμως αυτό συμβαίνει και μάλιστα με απίστευτα αυξητικές τάσεις. Και όσο περνάει ο καιρός, τόσο περισσότεροι άνθρωποι εξοικειώνονται με τις νέες τεχνολογίες, περισσότεροι χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες, οι παραδοσιακές επιχειρήσεις προσαρμόζονται ανοίγοντας όλες τους online μαγαζιά και ο τζίρος του διαδικτύου αυξάνεται με καταπληκτικούς ρυθμούς. Το online marketing είναι το μέλλον. Το internet marketing είναι ο χώρος που ο έξυπνος επιχειρηματίας του σήμερα πρέπει να εκμεταλλευτεί για να παράγει κέρδη. Ας πάμε όμως τώρα σε μια δεύτερη κατηγορία ιστοσελίδων. Στην πρώτη περίπτωση που αναφέραμε προηγουμένως, είναι προφανές ότι υπάρχει ένα συμβατικό μαγαζί που πουλάει προϊόν ή υπηρεσία και ο τελικός καταναλωτής απλά άλλαξε τη συνήθειά του και αντί να αγοράζει από την Ερμού, αγοράζει το ίδιο προϊόν από το online κατάστημα. Τι πουλάει όμως το Facebook, το Twitter, το Google, το Yahoo, το YouTube και όλα τα παρεμφερή site? Αυτά τα site παρέχουν το μεγαλύτερο μέρος των υπηρεσιών τους δωρεάν. Από πού λοιπόν βγάζουν χρήματα? Βγάζουν χρήματα από τους λίγους πελάτες που χρειάζονται εξειδικευμένες υπηρεσίες και τη διαφήμιση. Το Facebook, κατά την εισαγωγή του στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, αποτιμήθηκε στα 104 δισεκατομμύρια δολάρια. Δηλαδή, αν είχαμε στην Ελλάδα 2 Facebook, θα μπορούσαμε να πουλήσουμε τις μετοχές και να ξεχρεώσουμε όλο το δημόσιο χρέος μας. Δεν έχουμε όμως, οπότε κρίση. Αυτή η τεράστια χρηματιστηριακή αξία προήλθε από το γεγονός ότι το Facebook είναι ένα τεράστιο online κατάστημα. Οι χρήστες του μετρήθηκαν πρόσφατα και βγήκαν λιγάκι περισσότεροι από 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι. Οι μισοί μάλιστα από αυτούς είναι συνδεδεμένοι περισσότερο από μία ώρα σε καθημερινή βάση. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με το Twitter, το YouTube, το LinkedIn, το Vimeo και όλα αυτά τα site που έχουμε μάθει πλέον στην Ελλάδα να τα αποκαλούμε social media στα ελληνικά κοινωνικά δίκτυα. Και πάμε τώρα στο κεντρικό ερώτημα. Ένα ερώτημα, την απάντηση του οποίου αν καταλάβετε, θα καταλάβετε τα πάντα από εδώ και μετά. Ποιος ευθύνεται για το γεγονός ότι το Facebook έχει 1 δισεκατομμύριο χρήστες και άρα τεράστια χρηματιστηριακή αξία? Ποιος έκτισε το κοινό όλων αυτών των κοινωνικών δικτύων? Ποιος τα διαφήμισε? Προφανώς εμείς. Συνειδητά ή ασυνείδητα, καλέσαμε γνωστούς και φίλους μας στο Facebook και στο Twitter, ανεβάσαμε βιντεάκια στο YouTube, κάναμε like σε διάφορα post, προσκαλέσαμε δηλαδή τον κοινωνικό μας περίγυρο να γίνει κομμάτι της παρέας μας. Και κάθε φορά που καλούσαμε κάποιον και αυτός γινόταν μέλος, η αξία του Facebook ή του Twitter ή του YouTube ανέβαινε. Και καθώς και εκείνοι έκαναν το ίδιο, και οι δικοί τους γνωστοί το ίδιο και οι δικοί τους το ίδιο, αυτό ονομάζεται viral marketing παρεμπιπτόντως, η αξία αυτών των εταιρεών έσπαγε το ένα ρεκόρ μετά το άλλο. Το θέμα τώρα είναι το εξής. Αν ξεκινήσαμε πριν από 1, 2 ή 3 χρόνια στο Facebook και κάποιοι απέκτησαν λογαριασμό εξαιτίας μας και κάποιοι δικοί τους γνωστοί το ίδιο και πάει λέγοντας, μπορεί εξαιτίας μας να υπάρχουν εκατοντάδες ή χιλιάδες ή ακόμη και δεκάδες χιλιάδες χρήστες χωρίς καν εμείς να το γνωρίζουμε. Σε αυτή την περίπτωση η σφαίρα επιρροής μας απλώθηκε ραγδαία
και προφανώς συνεχίζει και θα συνεχίζει να εξαπλώνεται και στο μέλλον. Αυτό δεν είναι ένα θεωρητικό μοντέλο, δεν σας δείχνω κάτι το οποίο ίσως να συμβεί, είναι κάτι που έχει ήδη συμβεί, κάτι που κάναμε εμείς ξανά και ξανά και ξανά, κάτι που δημιούργησε ξανά και ξανά και ξανά σε πολλά διαφορετικά .com τεράστιο κοινό και ως εκ τούτου αξίες πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων. Είναι κάτι που το κάναμε εντελώς φυσικά, εντελώς δωρεάν, δεν κερδίσαμε ποτέ χρήματα από αυτή τη διαδικασία, προσφέραμε τις συστάσεις μας αφιλοκερδώς για να γίνουν κάποιοι πολυεκατομμυριούχοι, ενώ εμείς συνεχίζουμε να ζούμε στο φτωχικό μας. Η αξία των συστάσεών μας δεν μας απέδωσε κανένα οικονομικό όφελος. Αυτά όμως αφορούν το παρελθόν. Και όπως όλοι ξέρουμε, οι ευκαιρίες είναι σε αυτά που θα έρθουν, όχι σε εκείνα που έχουν ήδη περάσει. Βλέπετε σήμερα αυτό το βίντεο γιατί σας το πρότεινε ένας φίλος ή ενδεχόμενα και ένας άγνωστος. Και το βίντεο αυτό είναι ευκαιρία για σας. Το θέμα βέβαια με κάθε ευκαιρία, όπως μου αρέσει να λέω πάντα, δεν είναι τι είναι η ίδια η ευκαιρία. Είναι τι κάνουμε εμείς με αυτήν. Αυτή την ευκαιρία λοιπόν μην την προσπεράσετε, δείτε ολόκληρη την παρουσίαση και στο τέλος της θα καταλάβετε πόσο τυχεροί ήσασταν που απλά πέσατε πάνω της. Καθίστε αναπαυτικά, δείτε με δυσπιστία, αλλά δείτε με. Μπορεί να είμαι για σας ένας άγνωστος, αλλά η λύση πολλές φορές δεν έρχεται από τους γνωστούς και τους φίλους, ειδικά όταν αναφερόμαστε στα οικονομικά μας. Συμπερασματικά λοιπόν και για να μην μακρηγορούμε, πολλά χρήματα υπάρχουν στο διαδίκτυο. Δεν θα υπήρχαν άλλωστε 21 δισεκατομμύρια σελίδες στο ίντερνετ αν δεν υπήρχαν χρήματα εκεί. Το θέμα λοιπόν είναι να δούμε αν εμείς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτή την κατάσταση και να βάλουμε μερικά από τα χρήματα αυτά στο δικό μας πορτοφόλι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το όνομα της εταιρείας είναι MyFunLife. Η MyFunLife είναι μια επιχείρηση με έδρα του Αϊντάχου στις ΗΠΑ, η οποία προωθεί στην αγορά applications, εφαρμογές για κινητά δηλαδή. Ξεκίνησε τη λειτουργία της στις 1 Ιουνίου, από τις 1 έως και τις 17 Ιουνίου έγιναν οι πρώτες τοποθετήσεις συνεργατών και από τις 17 Ιουνίου μέχρι σήμερα το site ολοκληρώνεται σιγά σιγά. Η επίσημη έναρξη εργασιών αναμένεται σε λίγες μέρες. Η επανάσταση των .com ήρθε και πέρασε. Η επόμενη μεγάλη επανάσταση είναι οι mobile apps. Το 2008 η εταιρεία Apple δημιούργησε το πρώτο App Store. Αυτό σημαίνει ότι το 2007 δεν υπήρχαν εφαρμογές για κινητά. Παρ' όλα αυτά, παρόλο που μιλάμε για κάτι που υπάρχει μόλις 5 χρόνια, τον προηγούμενο μήνα έγιναν πάνω από 2 δισεκατομμύρια downloads εφαρμογών για κινητά. Πιθανότατα δεν υπάρχει τίποτε στην ιστορία που να έχει γνωρίσει ταχύτερη ανάπτυξη από τα mobile apps. Και η MyFunLife είναι η πρώτη εταιρεία οι εφαρμογές της οποίας πληρώνουν όσους τις κάνουν γνωστές. Η ευκαιρία λοιπόν για μας περιγράφεται συντομία στο γεγονός ότι το συγκεκριμένο site μας προσφέρει τη δυνατότητα να συνεργαστούμε μαζί του, να προωθήσουμε το δικό του προϊόν μέσα από μια δικιά μας online επιχείρηση με έδρα τον καναπέ του σπιτιού μας. Ναι, καλά ακούσατε. Μας προσφέρει τη δυνατότητα να προωθήσουμε το δικό του άειλο προϊόν μέσω μιας δικιάς μας έτοιμης ιστοσελίδας. Και σε αυτό το σημείο θα σπάσω την παρουσίαση σε 2 κομμάτια. Στο πρώτο μέρος θα σας δείξω τι μπορεί να κερδίσει ένας απλός συνδρομητής της MyFunLife, τα καταπληκτικά της προϊόντα δηλαδή, και στο δεύτερο μέρος τι μπορεί να κερδίσει κάποιος που θα ασχοληθεί με την προώθηση της εταιρείας και την ανάπτυξη ηλεκτρονικών δικτύων κατανάλωσης. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο κομμάτι, τα προϊόντα. Η πρώτη εφαρμογή της MyFun έχει σχέση με τις μετακινήσεις και την τουριστική βιομηχανία. Στα χρόνια μπροστά μας θα ακολουθήσουν και άλλες εφαρμογές σε εξίσου κερδοφόρους τομείς. Ήδη σχεδιάζεται η δεύτερη εφαρμογή από ένα σύνολο 10 περίπου εφαρμογών που η εταιρεία στοχεύει να έχει τα προσεχή χρόνια. Βλέπετε πάνω δεξιά το site έχει 2 επιλογές. Login για να μπούμε στο ηλεκτρονικό μας γραφείο και Join Now για να ξεκινήσουμε ένα καινούργιο λογαριασμό. Ολοκληρώνοντας την εγγραφή μας και πληρώνοντας μια ασήμαντη μηνιαία συνδρομή, αποκτούμε πρόσβαση στα εξής: το Chat-in Booking, τα Fun Trips και τα Fun Condos. Ένα τώρα. Το Chat-in Booking. Το Chat-in Booking είναι διαθέσιμο σε όλους. Είναι δωρεάν.
είναι η δωρεάν παροχή της MyFan Life σε όλα τις τα μέλη, είτε είναι συνδρομητές είτε απλοί επισκέπτες. Βλέποντας σήμερα δηλαδή αυτή την παρουσίαση, το λιγότερο που πρέπει να κάνετε στο τέλος είναι να βάλετε τα στοιχεία σας και να αποκτήσετε δωρεάν το Chatsin Booking. Και θα το έχετε δωρεάν για πάντα, χωρίς καμία άλλη υποχρέωση. Τι είναι το Chatsin? Είναι μια μηχανή αναζήτησης που μας δίνει τη δυνατότητα να κλείνουμε αεροπορικά εισιτήρια, ξενοδοχεία, αυτοκίνητα, οργανωμένες διακοπές και ένα σωρό άλλα. Οι τιμές του είναι περίπου οι τιμές της αγοράς, αλλά αν κάνετε μια κράτηση με το Chatsin, επειδή έγινε με μεσάζοντα τη MyFan, στο τέλος του μήνα θα λάβετε μια έκπτωση σε μορφή μετρητών. Δεν θα είναι μια τεράστια έκπτωση, το μισό από την προμήθεια της MyFan θα λάβετε, που κυμαίνεται στα ποσοστά που φαίνονται στη διαφάνεια. Όμως, αν με αυτόν τον τρόπο, παράλληλα με μια φτηνή τιμή, μπορούμε να υποφεληθούμε και την προμήθεια του πρακτορείου που θα μας έκλεινε τα εισιτήρια και να πάρουμε αυτό το ποσό σε μετρητά στο τέλος του μήνα, θα ήταν άσχημα? Το συγκεκριμένο κομμάτι του site λειτουργεί κανονικά. Μπορείτε να το δουλέψετε και να κλείσετε αεροπορικά εισιτήρια από οποιαδήποτε αεροπορική εταιρεία, ξενοδοχεία οπουδήποτε στον κόσμο, αυτοκίνητα από τη Hertz, την Aeris κλπ. Ειδικά για τα ξενοδοχεία, το Chatsin προσφέρει εγγύηση χαμηλότερης τιμής. Τι σημαίνει αυτό? Αν κλείσετε δωμάτιο σε κάποιο ξενοδοχείο και μέσα σε 24 ώρες βρείτε σε κάποιο άλλο πρακτορείο το ίδιο δωμάτιο, στο ίδιο ξενοδοχείο, τις ίδιες ημερομηνίες με φθηνότερη τιμή, η εταιρεία θα σας επιστρέψει τη διαφορά προς αυξημένη μάλιστα κατά 10%. Ειδικά στα ξενοδοχεία, το Chatsin προσφέρει τις χαμηλότερες τιμές και το αποδεικνύει έμπρακτα. Το αποδεικνύει με εγγύηση χαμηλότερης τιμής. Ας δούμε και ένα παράδειγμα. Αν ψάξουμε ξενοδοχεία στη Θεσσαλονίκη, 4 μέρες έβαλα από 1 έως 5 Νοεμβρίου. Το πρώτο ξενοδοχείο που θα μας βγάλει είναι το Hyatt Regency. Η τιμή του για ένα δίκλινο με πρωινό είναι 724 ευρώ. 4 μέρες, 2 άτομα, ένα δίκλινο με πρωινό, 724 ευρώ. Ας δούμε τώρα το ίδιο δωμάτιο στο ίδιο ξενοδοχείο τις ίδιες ημέρες σε μια άλλη μηχανή αναζήτησης, το booking.com. 1128 ευρώ. Γιατί να κλείσετε από το booking.com? Το Chatsin είναι 404 ευρώ φθηνότερο και όχι μόνο αυτό, αλλά επιστρέφοντας από τις διακοπές σας στο τέλος του μήνα, θα πάρετε και ένα ποσό minimum 15 ευρώ σε μετρητά στο λογαριασμό σας, απλά επειδή επιλέξατε το Chatsin. Το ίδιο ισχύει και για τα αεροπορικά εισιτήρια, τις κουραζιέρες, τις ενοικιάσεις αυτοκινήτων και γενικά για όλες τις παροχές που μας δίνει η συγκεκριμένη online μηχανή αναζήτησης. Και πέρα από την προσωπική σας χρήση, εάν μέσα από τη δική σας μηχανή γίνουν κρατήσεις και για κάποιους άλλους, φίλους, συγγενείς, συνεργάτες, πελάτες, θα δικαιούστε αυτή τη μικρή προμήθεια από τον καθένα τους. Επίσης, δικαιούστε και 10% από όλα τα free members που έχετε στο δίκτυό σας και χρησιμοποιούν τις ταξιδιωτικές υπηρεσίες του δικού τους Chatsin Booking. Αυτό ήταν το Chatsin, η δική σας online μηχανή αναζήτησης και το πρώτο κομμάτι της εφαρμογής της MyFan, το οποίο ξαναλέω παρέχεται σε όλους δωρεάν, χωρίς συνδρομή. Οι πραγματικές ευκαιρίες όμως εμφανίζονται μόλις αποφασίσετε να γίνετε συνδρομητές στη MyFan. Εκεί λοιπόν θα βρείτε τη δεύτερη δυνατότητα που μας δίνει η εφαρμογή, τα Fan Trips, και την τρίτη δυνατότητα, τα Fan Condos. Τα Fan Trips είναι οργανωμένα ταξίδια σε θέρετρα σε όλο τον κόσμο σε εκπληκτικές τιμές. Το κομμάτι αυτό του site σήμερα περιέχει λίγα μόνο Fan Trips. Είναι όμως ένα δείγμα του τι θα ακολουθήσει στο μέλλον. Δείτε το ξενοδοχείο Magen Palace για 2 άτομα, 5 ημέρες, 4 διανυκτερεύσεις, all inclusive. Τα πάντα πληρωμένα, ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε. Ένα ξενοδοχείο με 10 εστιατόρια και 11 μπαρ που βρίσκονται πάνω στα νησάκια που υπάρχουν μέσα στην τεράστια πισίνα του. Η τιμή για 2 άτομα είναι $592, δηλαδή περίπου 450 ευρώ. Όχι τη μέρα, 450 ευρώ και οι 4 μέρες για 2 άτομα all inclusive. Παρόμοιες προσφορές θα είναι διαθέσιμες σε λίγο καιρό και στην Ελλάδα και σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Τελευταίο και ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι που μας παρέχει η συνδρομή μας στη MyFan είναι τα Fan Condos. Τα Fan Condos είναι εβδομαδιαίες διακοπές σε ξενοδοχεία 3, 4 και 5 αστέρων, τα οποία κάποιοι πλήρωσαν, δεν χρησιμοποίησαν και εμείς μπορούμε να τα υποφελούμαστε σε πολύ χαμηλές τιμές. Θα ξέρετε σίγουρα οι περισσότεροι τι είναι τα χρονομερίδια. Είναι αγορά δωματίων σε πολυτελή ξενοδοχεία για κάποιες εβδομάδες το χρόνο και για πολλά χρόνια, 40 χρόνια για παράδειγμα.
Κάποιοι λοιπόν αγόρασαν στο παρελθόν και συνεχίζουν να αγοράζουν και σήμερα τέτοιες εβδομάδες διακοπών, πληρώνοντας δεκάδες χιλιάδες ευρώ για να εξασφαλίσουν για χρόνια διαμονή μίας εβδομάδας σε ένα πολύ καλό ξενοδοχείο της επιλογής τους. Από τα συνολικά χρονομερίδια που έχουν πουληθεί ποτέ στην ιστορία και εφόσον ακολουθήσει και η διαδικασία ανταλλαγής μεταξύ των μελών, time sharing λέγεται αυτό, μεγάλος αριθμός εβδομάδων παραμένει αδιάθετος. Πολλοί κόσμος δηλαδή δεν χρησιμοποιεί την εβδομάδα για την οποία έχει ήδη πληρώσει κάποια χρόνια πριν. Αυτές οι αδιάθετες εβδομάδες είναι διαθέσιμες σε εμάς μέσω των fan condos με καταπληκτικές εκπτώσεις που φτάνουν σε κάποιες περιπτώσεις μέχρι και το 70% της τιμής κάθε δωματίου. Και δεν μιλάμε για 1-2 εβδομάδες σε ένα συγκεκριμένο ξενοδοχείο, αλλά για 45.000 εβδομάδες διακοπών σε χιλιάδες ξενοδοχεία παντού στον κόσμο. Δείχνω μερικά παραδείγματα. 12 Οκτωβρίου στο Golden Coast στο Μαραθώνα της Αττικής. Η τιμή στο Booking $1.011. Η τιμή η δική μας στα Fan Condos 449. Κερδίζουμε $562. Ένα ξενοδοχείο στη θάλασσα της Γαλλίας στις 13 Οκτωβρίου. Κέρδος $412. Το La Quinta Park στην Τενερίφη στα Κανάρια νησιά. Κέρδος $399. Το Porto Rio Hotel στην Πάτρα 30 Νοεμβρίου. Κέρδος $274. Το Hilton στη Σκωτία. Η τιμή του Booking.com $1.318. Τα Fan Condos $538. Κέρδος $780. Οι συγκρίσεις είναι απίστευτες. Αυτό είναι το προϊόν. Αυτά περιέχει το site και θα περιέχει και η εφαρμογή του κινητού, το Tsatsin Booking, τα Fan Trips και τα Fan Condos. Μάλιστα. Αλλά μπορεί να σκεφτείτε ότι στην κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα στην Ελλάδα, λίγοι άνθρωποι θα ενδιαφερθούν για χαμηλές τιμές ξενοδοχείων, αεροπορικών εισιτηρίων, αυτοκινήτων, διακοπών κτλ. Λοιπόν, καταρχήν κάνετε λάθος, αλλά θα περάσουμε τώρα στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης για να δείτε ότι ακόμη κι αν κανείς δεν ταξιδέψει ποτέ με τη MyFunLife, εσείς μπορείτε να έχετε μέσω της συνεργασίας σας μαζί της ένα νόμιμο, σταθερό και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Από εδώ και μετά θέλω να με προσέξετε λιγάκι παραπάνω. Τι απαιτείται καταρχήν για να έχω το δικό μου λογαριασμό? Απαιτείται εγγραφή στο site και μηνιαία συνδρομή 18 ευρώ. Για να έχουμε το δικό μας site, τη δική μας εφαρμογή, τη δική μας επιχείρηση, πρέπει να πληρώνουμε 18 ευρώ το μήνα. Αυτά τα 18 ευρώ μας εξασφαλίζουν όλα τα ωφέλη από το Tsatsin Booking, τα Fan Trips και τα Fan Condos, ταυτόχρονα όμως μας δίνουν τη δυνατότητα να έχουμε τη δική μας ηλεκτρονική επιχείρηση στο χώρο της τεχνολογίας, με έδρα τον καναπέ του σπιτιού μας και μοναδικό εργαλείο τον υπολογιστή ή το smartphone μας. Η MyFunLife δουλεύει ένα πολυεπίπεδο σχήμα στο οποίο κάθε χρήστης είναι επώνυμος. Έχει δηλαδή το δικό του referral link με το οποίο μπορεί να συστήσει την εταιρεία σε άλλους πιθανούς χρήστες. Και επειδή το ίντερνετ έχει μειώσει στο ελάχιστο τις αποστάσεις, η σύσταση νέων συνδρομητών γίνεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Η επιχείρηση που παρουσιάζουμε σήμερα είναι ένα πρόγραμμα του ίντερνετ. Δουλεύει τέλεια για όσους χρησιμοποιούν τεχνικές και μεθόδους πρόθεσης που φτιάχτηκαν ειδικά για το ίντερνετ. Σε όλη πληρωμένη διαφήμιση, email marketing, landing pages, sale pages, autoresponders κ.ο.κ. Μέθοδοι και εργαλεία δηλαδή, πολλά από τα οποία θα τα βρείτε μέσα στο ίδιο το site. Δουλεύει όμως εξίσου καλά και με τον παλιό κλασικό τρόπο από φίλο σε φίλο και από γνωστό σε γνωστό. Εμείς θα σας προτείνουμε σήμερα να χρησιμοποιήσετε και τις δύο μεθόδους. Να ξεκινήσετε παραδοσιακά, αλλά με τον καιρό να προσαρμοστείτε στη σύγχρονη τεχνολογία και σύντομα να μεταξελιχθείτε σε έναν internet marketer. Μη φοβάστε αν δεν ξέρετε, όλοι μας μαθαίνουμε κάθε μέρα. Και έχουμε φτιάξει πια εδώ στην Ελλάδα, αυτούς τους 4 μήνες που λειτουργεί η επιχείρηση, μια καταπληκτική ομάδα. Έχουμε φτιάξει εργαλεία, online παρουσιάσεις, βοηθήματα, διαθέσιμα σε όλους όσους θέλουν να αναπτύξουν ένα δίκτυο συνεργατών στη MyFun. Ξεκινήστε από το γεγονός ότι όλοι μπορούν να δώσουν 18 ευρώ και όλοι θέλουν να βγάλουν χρήματα. Η ανάλυση των αμοιβών τώρα. Οι τρόποι με τους οποίους μας πληρώνει η εταιρεία είναι οι εξής. Matrix bonus για όλους, matching bonus και coding bonus για όσους συστήσουν την εφαρμογή σε νέους χρήστες. Επικουρικά υπάρχουν 2 ακόμη bonus, το Fast Start bonus και το bonus αυτοκινήτου, τα οποία θα τα αναλύσουμε στο τέλος της παρουσίασης. Ένα τώρα. Το Matrix bonus. Το Matrix bonus για τα 3 πρώτα επίπεδα
είναι διαθέσιμο για όλους ανεξάρτητα αν συστήσουν την εφαρμογή ή όχι. Το δικαιούται δηλαδή κάθε χρήστης για τα 3 πρώτα επίπεδα, είτε προωθήσει την εφαρμογή είτε δεν μιλήσει ποτέ και σε κανένα για αυτήν. Πώς δουλεύει? Άμεσα με την εισαγωγή μας στην εταιρεία δημιουργείται κάτω από εμάς ένα γενεολογικό δέντρο. Από εδώ και μετά θα το ονομάζουμε Matrix. Το Matrix αυτό λοιπόν κάτω από τον καθένα μας έχει 3 κενές θέσεις και αναπτύσσεται για τον καθένα μας μέχρι 10 επίπεδα βάθους. Ο πρώτος άνθρωπος που θα συστήσουμε τοποθετείται κάτω από εμάς στην πρώτη αριστερή θέση, ο επόμενος στη μεσαία και ο τρίτος στη δεξιά. Αν τώρα συνεχίσουμε να εισάγουμε νέους συνδρομητές, αυτοί θα τοποθετηθούν στο δεύτερο επίπεδο μας, δηλαδή κάτω από την πρώτη μας σύσταση και με την προϋπόθεση βέβαια ότι εκεί υπάρχουν κενές θέσεις, δεν τις έχει ήδη καλύψει δηλαδή ο πρώτος μας συνεργάτης. Αν εκεί δεν υπάρχουν κενές θέσεις, ο νέος χρήστης πηγαίνει κάτω από το δεύτερο συνεργάτη μας ή τον τρίτο ή κατεβαίνει στο επόμενο επίπεδο και πάει λέγοντας. Έτσι, η τέταρτη, πέμπτη, έκτη, δέκατη, 15η σύστασή μας πηγαίνει και κουμπώνει κάτω από τους ήδη υπάρχοντες συνεργάτες και αυτό δημιουργεί μια τεράστια δυναμική στο σύστημα, αφού ακόμη και άνθρωποι που ποτέ στην ιστορία δεν θα εισάγουν κανένα προσωπικά, στο τέλος θα βρεθούν με ομάδα. Βέβαια, αν όλοι περιμένουν τον ένα να τους γεμίσει το Matrix, αυτό δεν θα συμβεί ποτέ. Η λογική του Forced Matrix είναι να δουλέψουμε όλοι μαζί σαν ομάδα και παραπάνω να βοηθάνε όσους βρίσκονται στα κατώτερα επίπεδα. Στο ίδιο το Matrix τώρα. Τα επίπεδα 1, 2 και 3 είναι διαθέσιμα σε όλους, χωρίς προϋποθέσεις. Τα επίπεδα 4 έως 7 είναι διαθέσιμα σε όσους συστήσουν τη MyFunLife σε 3 νέους συνδρομητές. Τα επίπεδα 8, 9 και 10 αφορούν μόνο σοβαρούς συνεργάτες και είναι διαθέσιμα για όσους πραγματικά δουλέψουν το πρόγραμμα, προτείνουν την εφαρμογή και εισάγουν πολλούς νέους συνδρομητές στην εταιρεία. Έτσι, αν συστήσουμε τη MyFunLife σε ανθρώπους που θα χρησιμοποιούν την εφαρμογή ή το κάνουν αυτό ή πάνω από μας αντί για μας και το Matrix μας αρχίζει να γεμίζει κόσμο, τότε για κάθε χρήστη που υπάρχει στα επίπεδα 1 έως 10 δικαιούμαστε $1 κάθε μήνα και ειδικά για το 7ο επίπεδο $2 κάθε μήνα. Αυτό δίνει ένα πιθανό κέρδος μέχρι $39 το μήνα σε όσους απλά συμμετέχουν, μέχρι $5.466 το μήνα σε όσους συστήσουν την εταιρεία σε 3 νέους συνδρομητές και από εκεί και μετά τα νούμερα εκτοξεύονται. Βέβαια, οι άνθρωποι δεν είναι στρατιωτάκια να εισάγει ο καθένας από 3 και το Matrix να αναπτύσσει το ομοιόμορφα. Άλλος θα συστήσει 50 συνδρομητές, άλλος δεν θα συστήσει κανέναν. Κρατάμε ότι στη θεωρητική εκείνη περίπτωση που το Matrix μας γεμίσει πλήρως μέχρι το 7ο επίπεδο και εφόσον έχουμε συστήσει 3 συνδρομητές, θα βρεθούμε στην ιδανική περίπτωση να κερδίζουμε $5.400 κάθε μήνα. Τα επίπεδα 8, 9 και 10 απαιτούν πολλές προσωπικές συστάσεις και αναφέρονται σε σοβαρούς συνεργάτες που θα δουλέψουν το πρόγραμμα επαγγελματικά. Ας κάνουμε και ένα παράδειγμα για να γίνουν περισσότερο κατανοητά αυτά που συζητάμε. Ας υποθέσουμε ότι ξεκινάτε, εισάγετε στην πρώτη σας γραμμή 3 συνεργάτες, εισάγουν για αυτοί από 3 ο καθένας και έχετε 9 άτομα στο δεύτερο επίπεδο. Ας υποθέσουμε επίσης ότι από εκεί και μετά κάποιοι θα διαφορήσουν, κάποιοι δεν θα είναι ικανοί, θα υπάρχουν απώλειες και δεν θα ακολουθεί ο τριαδικός κανόνας 27, 81, 243, 729 και ούτω καθεξής. Έτσι για το παράδειγμά μας θα θέσουμε ότι στην τρίτη σας γραμμή υπάρχουν 20 άτομα, στην τέταρτη 40, στην πέμπτη 80, στην έκτη 160 και θα μαζευτούν μόνο 300 χρήστες στην 7η γραμμή σας. Αν λοιπόν καταφέρετε να φτιάξετε ένα τέτοιο μικρό δικτυάκι, τα έσοδά σας κάθε μήνα μόνο από το Matrix Bonus θα είναι $912. Λοιπόν, αρκετά είπαμε για το Matrix. Το Matrix αναπτύσσεται και δίνει εξαιρετικό κέρδος και δίνει το κέρδος αυτό είτε δουλέψουμε στην εταιρεία είτε όχι. Κανείς δεν μπορεί να σας εγγυηθεί ότι κάποιος άλλος θα γεμίσει το δικό σας Matrix. Υπάρχει όμως η πιθανότητα, ειδικά τώρα που είναι ακόμα αρχή, να συμβεί κάτι τέτοιο. Και το να συστήσουμε 3 συνδρομητές στην εταιρεία δεν αποτελεί επαγγελματική ενασχόληση. Τα λεφτά όμως, τα πραγματικά λεφτά δεν είναι στο Matrix. Ας δούμε το δεύτερο τρόπο αμοιβών και θα καταλάβετε αμέσως τι εννοώ. Το Matching Bonus. Η αμοιβή αυτή, όπως και η επόμενη, το Coding Bonus, είναι για ανθρώπους που θα δουλέψουν το πρόγραμμα, θα αναπτύξουν δίκτυο και θα εισάγουν νέους χρήστες στην επιχείρηση. Στον πίνακα αυτόν βλέπετε τις βαθμίδες που λαμβάνει κάθε συνεργάτης ανάλογα με την ποσότητα των προσωπικών του συστάσεων. Μπρονζέ έχει εισάγει
3 συνδρομητές, Silver έχει εισάγει 6, Gold έχει εισάγει 10, Ζαφύρι 20, Ρουμπίνι 50, Διαμάντι έχει εισάγει κατελάχιστο 100 συνεργάτες. Το Matching Bonus είναι μία αμοιβή επί της 100 επί των κερδών του Matrix κάθε συνεργάτη που συστήσαμε προσωπικά. Κάθε συνδρομητής δηλαδή που εμείς συστήσαμε προσωπικά και εισάγαμε στην επιχείρηση, μόλις αποκτήσει έστω και ένα μέλος στο Matrix του, δικαιούται αμοιβής. Αν έχει έναν, $1. Αν έχει μια ομάδα ανθρώπων, σαφώς πολύ περισσότερα χρήματα. Το Matching Bonus λοιπόν κλιμακώνεται όπως φαίνεται στην προβολή. Αν είμαστε μπρονζέ, δικαιούμαστε κάθε μήνα 10% από τα χρήματα που κερδίζει κάθε άτομο που εισάγαμε προσωπικά, σαν Silver 20, σαν Gold 30, όταν γίνουμε ζαφύρια 40% και σαν ρουμπίνια και διαμάντια 50% από όσα χρήματα κερδίζουν οι άνθρωποι που προσωπικά εισάγαμε στην επιχείρηση. Και με αυτό δεν εννοούμε ότι ο φίλος μας ο Παναγιώτης που αποτελεί προσωπική μας σύσταση θα έπαιρνε $100 και τώρα θα πάρει 50 αυτός και 50 εμείς. Εννοούμε ότι ο Παναγιώτης θα πάρει ό,τι δικαιούται, τα $100 δηλαδή, και η εταιρεία θα δώσει σε εμάς επιπλέον $50 ως matching bonus. Σκεφτείτε για παράδειγμα να έχετε εισάγει 20 συνδρομητές, να κερδίζουν ο καθένας τους μηνιαία $300 και εσείς να δικαιούσετε 40% από αυτά τα χρήματα. Για αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα, το δικό σας matching bonus θα είναι $2.400 το μήνα. Τα λεφτά είναι πολλά. Για όσους πάρουν σοβαρά αυτό που βλέπουν σήμερα, το μέλλον θα είναι εξαιρετικό. Ας προχωρήσουμε όμως και στον τελευταίο τρόπο αμοιβών που αναφέρεται πάλι σε εκείνους που θα θελήσουν να δουλέψουν τη δική τους επιχείρηση. Το coding bonus. Η αμοιβή αυτή αφορά χρήματα από εγγραφές. Σε αντίθεση δηλαδή με τις δύο προηγούμενες αμοιβές που μας πληρώνουν κάθε μήνα, το coding bonus το εισπράττουμε μόνο μία φορά, όταν εισάγουμε καινούριους συνδρομητές, τον πρώτο μήνα, όταν κάνουν την εγγραφή τους. Πώς δουλεύει? Από τους 3 πρώτους συνδρομητές που θα εισάγουμε προσωπικά δεν κερδίζουμε τίποτα. Από τον 4, 5 και 6 δικαιούμαστε $5 από τον καθένα τους. Από τον 7 μέχρι τον 10 παίρνουμε $8 από τον καθένα τους. Και για όλους τους υπόλοιπους που θα εισάγουμε προσωπικά μετά τον 10ο, δικαιούμαστε εφάπαξ $10 για τον 11, τον 12, τον 15, τον 115, τον 215 και ούτω καθεξής. Οκ, δεν φαίνονται πολλά λεφτά. Θυμάστε όμως που για τον 1, 2 και 3 δεν πήραμε τίποτα? Πού πήγε το coding bonus από αυτές τις εγγραφές? Λοιπόν, η αμοιβή αυτή είναι έτσι οργανωμένη, ούτως ώστε να μας δίνει οικονομικό κίνητρο να βοηθήσουμε τους παρακάτω από εμάς. Ας πάρουμε για παράδειγμα τον 11. Ο άνθρωπος που αποτέλεσε την 11η προσωπική μας σύσταση, θέλουμε να εισάγει κατελάχιστο 3 νέους συνεργάτες. Και έχουμε κίνητρο να πάμε να τον βοηθήσουμε να το κάνει αυτό, το coding bonus. Το coding bonus από τα 3 πρώτα μέλη που θα εισάγει ο 11 το εισπράττουμε εμείς, $10 από τον καθένα τους, $30 συνολικά. Για τους υπόλοιπους που θα εισάγει ο 11, τον 4ο, 5ο, 6ο δικό του, το coding bonus θα το πάρει αυτός, όπως έγινε πριν και με εμάς. Και προσέξτε τώρα, οι 3 πρώτοι συνδρομητές των 3 συνεργατών που εισήγαγε ο 11 είναι πάλι κωδικοποιημένοι κάτω από εμάς. Δικαιούμαστε δηλαδή από τον 11 και όλους όσους εισάγουμε προσωπικά coding bonus από τους 3, 9, 27, 81 και ούτω καθεξής που θα παραχθούν από τις 3 πρώτες προσωπικές τους συστάσεις. Και αυτό αναπτύσσεται σε άπειρα επίπεδα βάθους. $270 στο 4ο επίπεδο, $810 στο 5ο, $2.430 στο επόμενο επίπεδο και πάει λέγοντας μέχρι το άπειρο. Όχι μόνο μέχρι τα 10 επίπεδα που έχει το Matrix, το coding bonus αναπτύσσεται στο βάθος μέχρι το άπειρο. Τα λεφτά είναι απίστευτα. Λοιπόν, ανακεφαλαίωση σχετικά με τις βασικές αμοιβές. Matrix bonus για όλους μέχρι το 3ο επίπεδο, ακόμη και αν δεν συστήσουν ποτέ κανένα στην επιχείρηση. Τα επίπεδα 4 έως 7 ανοίγουν για όσους συστήσουν στην επιχείρηση 3 νέους χρήστες. Τα επίπεδα 8, 9 και 10 είναι διαθέσιμα σε όσους δουλέψουν επαγγελματικά, κάνουν πολλές συστάσεις και εισαγωγές νέων συνδρομητών. Matching bonus 10 έως 50% των χρημάτων που κερδίζουν οι άνθρωποι που συστήσαμε προσωπικά, ανάλογα με τη βαθμίδα την οποία έχουμε φτάσει εμείς στην επιχείρηση. Και coding bonus εφάπαξ αμοιβή για κάθε νέα εγγραφή μετά την 4η προσωπική μας που κλιμακώνεται σε άπειρο βάθος. Άφησα επίτηδες εκτός των βασικών αμοιβών τα 2 επόμενα bonus. Το πρώτο λέγεται
Fast Start Bonus και είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και είναι σημαντικό όχι για τα πολλά λεφτά που δίνει, αλλά για την ανάπτυξη του δικτύου κάθε συνεργάτη. Σύμφωνα με τον bonus αυτό λοιπόν, αν μέσα στην πρώτη εβδομάδα από την ημέρα εκκίνησης ενός νέου μέλους αυτός συστήσει 3 νέους συνδρομητές, τότε παίρνει τα λεφτά της εγγραφής του πίσω, $25. Και δεν είναι για τα λεφτά. $25 δεν είναι κανένα φοβερό ποσό. Το θέμα είναι ότι αυτό αναπαράγεται και όχι μόνο ανοίγει άμεσα τα επίπεδα 4 έως 7 του Matrix, αλλά δίνει και εκρηκτικά αποτελέσματα στην ανάπτυξη των δικτύων μας. Η εταιρεία είναι σοβαρή. Τελευταίο μπόνους, το οποίο ανακοινώθηκε και ισχύει από 1 Οκτωβρίου, είναι το μπόνους αυτοκινήτου. Όποιος συνεργάτης φτάσει στο επίπεδο του Ζαφυριού, 20 προσωπικές συστάσεις δηλαδή, και έχει δίκτυο 1000 συνδρομητών, με το μικρότερο από τα 3 σκέλη του Matrix να έχει 250 συνδρομητές, μπορεί να έχει ένα αυτοκίνητο της επιλογής του, το οποίο θα το πληρώνει η MyFunLife. Οι επιλογές για τον bonus αυτό είναι 3. Είτε ένα καινούριο αυτοκίνητο της επιλογής μας, με την άδεια στο όνομά μας, το οποίο θα το πληρώνει η MyFunLife, $400 το μήνα μέχρι να το εξοφλήσουμε, είτε ένα αυτοκίνητο της επιλογής μας μέσω leasing $400, είτε αν έχουμε ένα αυτοκίνητο μέχρι 3 ετίας, μπορούμε να βάλουμε το λογότυπο της MyFunLife στις πόρτες του και να παίρνουμε μετρητά $400 κάθε μήνα στο λογαριασμό μας. Μέχρι τα Χριστούγεννα, πολλοί θα πετύχουν το στόχο και θα κυκλοφορούν με αυτοκίνητα της εταιρείας. Μάλιστα. Και όλα αυτά κοστίζουν 18 ευρώ. Ναι, ακριβώς, 18 ευρώ. Άλλες ανταγωνιστικές εταιρείες του χώρου προσφέρουν τα ίδια και λιγότερα, ζητώντας απίστευτα ποσά για εγγραφές και μηνιαίες συνδρομές. Και αυτή είναι μόνο η πρώτη εφαρμογή της MyFunLife. Η επόμενη που ήδη σχεδιάζεται και θα έρθει σε μερικούς μήνες θα κινείται στο χώρο της υγείας και καλής φυσικής κατάστασης μιας επίσης εξαιρετικά κερδοφόρας βιομηχανίας. Και θα έρθουν συνολικά στα χρόνια μπροστά μας 10 εφαρμογές. Και με το ήδη υπάρχον δίκτυο, μετακινώντας τους συνδρομητές μας από εφαρμογή σε εφαρμογή, θα πολλαπλασιάζουμε τα κέρδη. Οκ. Καλά μας τα είπες μέχρι εδώ. Έχεις να μας δείξεις αποδείξεις ότι αυτό το πρόγραμμα δουλεύει? Και αν δουλεύει, εγώ πώς θα το κάνω? Όπως είπα και πριν, η εταιρεία ξεκίνησε στις 1 Ιουνίου, όχι στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Και εγώ την εμπιστεύτηκα και ξεκίνησα μαζί της. Πριν καλά συμπληρωθούν 4 μήνες, έχουμε πάρα πολλούς Έλληνες με διαφορετικό υπόβαθρο ο καθένας τους, που βρίσκονται στους πίνακες ηγεσίας της εταιρείας. Διαμάντια, ο Κώστας ο Καστανάς, Ρουμπινένι, Ζαφύρια, και αμέτρητοι ακόμα σε χαμηλότερα επίπεδα. Το προσωπικό μου δίκτυο σήμερα αριθμεί 633 συνδρομητές. Στην Ελλάδα κοντεύουμε τους 2.500, πράγμα που αποδεικνύει τη δυναμική της ιδέας και την καταλληλότητά της για τη χώρα μας. Σε παγκόσμιο επίπεδο, η εταιρεία έχει πια δεκάδες χιλιάδες μέλη σε όλες τις χώρες του κόσμου. Και το καλύτερο απ' όλα ξέρετε ποιο είναι? Η ανάπτυξη της ομάδας έγινε από το σαλόνι του σπιτιού μου, από τον καναπέ μου, χωρίς ποτέ να δείξω offline παρουσίαση. Για σας τώρα. Καταλαβαίνετε ότι το πώς θα αναπτύξετε τη δική σας ομάδα είναι και βασική προτεραιότητα του ανθρώπου που σας πρότεινε αυτή την παρουσίαση. Μπορείτε να το κάνετε offline ή μπορείτε να το κάνετε online. Όποιο τρόπο και αν επιλέξετε, θα έχετε δίπλα σας έναν άνθρωπο δεσμευμένο στην επιτυχία σας. Κερδίζεις, κερδίζω, έτσι είναι αυτή η επιχείρηση. Εμείς πάντα, εάν δεν έχετε επαφή με τα διαφημιστικά εργαλεία του ίντερνετ, προτείνουμε να ξεκινήσετε offline, χωρίς καθόλου έξοδα. Δοκιμάστε με τους γνωστούς και τους φίλους σας, δείξτε τους το πρόγραμμα, χρησιμοποιήστε τους για να μάθετε τα βασικά για την εταιρεία και το site, αλλά μην περιμένετε από αυτούς να σας κάνουν εκατομμυριούχους. Ναι, είναι λογικό κάποιοι να ξεκινήσουν, να φτιάξετε ένα μικρό δικτυάκι και να έχετε κάποια έσοδα. Η πραγματική δουλειά όμως ξεκινάει ακριβώς σε εκείνο το σημείο, όταν δηλαδή θα αποφασίσετε να επεκταθείτε μέσω του ίντερνετ δουλεύοντας σχεδόν αποκλειστικά από τον υπολογιστή σας. Εκεί λοιπόν πρέπει να φτιάξετε τις δικές σας σελίδες, θα χρειαστεί να σετάρετε Internet Tools, θα χρειαστεί να πληρώσετε διαφήμιση και να αναζητήσετε ποιοτικό traffic. Αν προηγουμένως έχετε βγάλει λίγα χρήματα από τα bonus της εταιρείας
και έχετε μελετήσει και κατανοήσει την αξία των εργαλείων, landing pages, fan pages, autoresponders, email marketing και όλα αυτά τα οποία δεν είναι του παρόντος να αναφέρουμε σε αυτή την εισαγωγική παρουσίαση, η επιτυχία σας είναι δεδομένη. Συνδρομητές των 18 ευρώ ψάχνουμε, σιγά το πράγμα. Και το προϊόν μας είναι τέλειο. Και όλοι έχουν 18 ευρώ. Και όλοι θέλουν να βγάλουν χρήματα. Και σε όλους αρέσουν τα ταξίδια. Και όλοι χρειάζονται εκπτώσεις. Και εσείς έχετε στο Facebook και στο κινητό σας πάνω από 1000 επαφές. Και 11.998.000 Έλληνες δεν έχουν δει ακόμη την ευκαιρία της MyFunLife. Το επόμενο βήμα σας τώρα. Ο άνθρωπος που σας προσκάλεσε να δείτε αυτό το βιντεάκι σας έχει δώσει ή θα σας δώσει το referral link του. Πατώντας το βρίσκεστε στη σελίδα του. Join πάνω δεξιά. Τώρα πλέον έχετε τρεις επιλογές. Free, να γίνετε απλό μέλος και να αποκτήσετε το δικό σας Chat-in Booking, μηνιαία συνδρομή των $25 και ετήσια των $300. Προσωπικά θα σας πρότεινα τη μεσαία επιλογή. Αν την επιλέξετε θα ξεκινήσετε με 18 ευρώ τη δική σας επιχείρηση στον χώρο της τεχνολογίας από τον καναπέ του σπιτιού σας. Δίνετε 18 ευρώ μέσω οποιασδήποτε κάρτας Visa, Mastercard ή American Express ή πληρώνετε μέσω Payza ή Solid Trust Pay, έχετε 100% εγγύηση επιστροφής χρημάτων για 72 ώρες, ξεκινάτε, το μοιράζεστε ενδεχόμενα με φίλους, γνωστούς και αγνώστους και βγάζετε λεφτά. Σας φαίνεται απίστευτο? Είναι πέρα για πέρα αληθινό. Μιλάμε για νόμιμο, σταθερό, επαναλαμβανόμενο εισόδημα χωρίς κανένα ρίσκο. Συμμετέχετε, ενδεχομένως διαφημίζετε το πρόγραμμα και αμείβεστε γι' αυτό. Και ενώ θα έπρεπε να κλείσω εδώ την παρουσίαση, δεν θα το κάνω, αλλά θα πω 2-3 πραγματάκια ακόμη. Η MyFun συνδέει το χώρο των μετακινήσεων και της τουριστικής βιομηχανίας με το χώρο του ίντερνετ και σας δίνει τη δυνατότητα να παράξετε εισόδημα από τον υπολογιστή σας. 7 τρισεκατομμύρια δολάρια ετησίως είναι ο τζίρος στη βιομηχανία του τουρισμού και οι χρήστες του ίντερνετ υπολογίζονται πλέον σε 2,1 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Και σε όλους αυτούς αρέσουν τα ταξίδια. Και όλοι χρειάζονται εκπτώσεις. Και το 95% όσων μετακινούνται σήμερα κλείνουν εισιτήρια, ξενοδοχεία, αυτοκίνητα και ό,τι άλλο χρειάζονται μέσα από τον υπολογιστή τους. Έχετε στα χέρια σας μια καταπληκτική ευκαιρία. Μια ευκαιρία να αναπτύξετε το δικό σας πελατολόγιο, τη δική σας ομάδα, τους δικούς σας συνεργάτες, τη δική σας online επιχείρηση, τη δική σας οικονομική ανεξαρτησία. Προσωπικά με το που το είδα ξεκίνησα. Η επιλογή όμως είναι δική σας. Αν καταλάβατε την ευκαιρία, θα χαρούμε να συνεργαστούμε μαζί σας. Αν όχι, σας ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να με παρακολουθήσετε. Καλή σας απόφαση, ό,τι και αν αποφασίσετε.